Αχ, δεν το πιστεύω ότι πάτησα το record. Παναγία μου και Χριστέ μου, έχω λείψει, μπορεί και ένα μήνα, δεν ξέρω. Δεν κοίταξα να σου πω την αλήθεια. Αλλά ναι, έχω μετακομίσει, έχω κάνει πολλά πράγματα στη ζωή μου, γι' αυτό έλειπα, παιδιά. Κάτσε λίγο να ευθυγραμμίσουμε, γιατί έχω και το CD μου. Ναι, θα με βλέπεις σε καινούριο χώρο από εδώ και πέρα και σε αυτό το κανάλι. Όσοι με ψάχνατε και φοβηθήκατε ότι έχω πάθει κάτι, είναι γιατί δεν με ακολουθείτε ή βασικά δεν έχετε κάνει subscribe στο Ώρα για ASMR, γιατί εκεί έχω ανεβάσει ένα βίντεο, βασικά 2, οπότε θα ξέρετε ότι είμαι ζωντανή. Τέλος πάντων, για να μην μακρηγορώ, ναι, υπήρξε μια μετακόμιση, υπήρξαν πολλά έτσι σοβαρά θέματα και τα οποία έπρεπε λίγο να κλείσω τις τρύπες. Όλα καλά τώρα, είμαι πανευτυχής, είμαι, τι να σου πω, επιτέλους ήρεμη στη ζωή μου. Μαζί θα κάνουμε τι, βάψιμο, θα βάλουμε και νύχια. Επίσης, πόσο cute αυτά, μην είναι καινούργια τη συλλογή μου So Fearless. Άμα σε ενδιαφέρει να στείλεις, να κάνεις follow το So Fearless κάτω παύλα GR στο Instagram, γιατί θα αρχίσω να ανεβάζω και εκεί πέρα κοσμηματάκια για να αγοράζεις. Αλλά αυτά είναι τόσο ωραία. Έχω και σε ασημένια, περίμενε. Πού το έχω βάλει? Κοίτα, κοίτα τι ωραίο. Είναι 25 ευρώ το ένα. Θα αρχίσω να προωθώ και την επιχείρησή μου, γιατί άντε Σοφία, άντε. Πρέπει να τα κάνουμε λίγο όπως πρέπει. Θα κολλήσουμε για αρχή νύχια. Τα νύχια που παίρνω είναι από AliExpress, έχει 500 κομμάτια μέσα. Είναι ό,τι καλύτερο. Με ποια έννοια? Ότι εκτός ότι σου κρατάνε για μήνες, γιατί εγώ τα χρειάζομαι και αλλάζω κάθε 5 μέρες. Ωραία. Δεν μπορώ τώρα να κάτσω να σκάσω και να πω Παναγία μου και Χριστέ μου να πάω σε μία νυχού και να μου κάνει κάθε μήνα. Θα σου πω γιατί. Γιατί πρώτα απ' όλα θα δαγκώνω τα δικά μου. Είναι σε άθλια κατάσταση. Να καταφέρω εγώ να μεγαλώσω τον νύχι μου σε τέτοιο βαθμό. Περίμενα να βάλω λίγο. Όπα, ήρεμα. Ωραία. Να καταφέρω εγώ να μεγαλώσω τα νύχια μου για να μου τα κάνει χτιστά μία τεχνίτρια, θα πω καλύτερα ας παίξω τζόκερ. Περισσότερες πιθανότητες να κερδίσω. Ναι, είναι λίγο δύσκολο γιατί με ενοχλεί η κόλλα όταν βγάζω τα νύχια, λίγο το δέρμα, τώρα τα πετσάκια. Είμαι λίγο σπαστικά σε αυτό το θέμα. Εν πάση περιπτώσει, αυτά τα νύχια είναι 500 και τα παίρνεις περίπου 12 ευρώ. Τίποτα δηλαδή. Και έχω βρει την ησυχία μου. Από την άλλη, φέτος έπαθα και αυτό το άσχημο πράγμα που αποκολλήθηκαν 2 νύχια. Η αλήθεια αυτή είναι, πρέπει λίγο να προσέχω. Προφανώς και δεν τα ξεκολλάω τώρα με το ζόρι. Περιμένω στην 4η μέρα, 5η, να τα μουλιάσω και να φύγουν εύκολα και ωραία. Δεν την ξαναπατάω, γιατί τα νυχάκια μου μεγάλωσαν. Είχαν φύγει αυτά τα 2 και αυτό εδώ. Οπότε τώρα που έχω νύχια, είμαι πιο προσεκτική. Λοιπόν, έχω βγάλει τα νουμεράκια μου. Τα βάζω πίσω και χρησιμοποιώ μια κόλλα τέτοια που είναι σαν μανό. Τώρα αυτή σχεδόν τελείωσε. Έχει γίνει χάλια γιατί χθες ξέρεις τι μου συνέβη? Ήμουνα στον πάγκο της κουζίνας, Χριστέ και Παναγιά. Τον καινούριο πάγκο της κουζίνας μου. Και μου πέφτει κόλλα ρε φίλε. Πήγα να βάλω το καπάκι έτσι, πέφτει κάτω και χύνεται. Και λέω Παναγιά μου τι θα κάνω τώρα. Εμένα ο πάγκος της κουζίνας μου είναι σαν μπλε μαρμάρινο. Πώς να το εξηγήσω, δεν ξέρω, κάπως έτσι. Λοιπόν, και ξέρω ότι αυτή η κόλλα, γιατί είναι σαν λόγο, δεν είναι απλή. Γίνεται σκληρή με τη μία. Ότι πρέπει να βάλεις ασετόν. Οπότε παίρνω το ασετόν, αρχίζω, τρίβω και αυτό τι κάνει? Την κόλλα την έκανε σαν λάστιχο και ξεκόλλησε ευτυχώς και δεν έμεινε τίποτα, ούτε ένα υπόλοιμο. Άρα Σοφία, δεν κάνεις για τίποτα. Λοιπόν, δεν έπιασα το σωστό νουμεράκι, τι γίνεται? Όχι, αυτό είναι, απλά μάλλον θέλει λίγο να πιέσω. Τέλος πάντων, θα δεις μπροστά μου και βασικά όχι μπροστά μου, μπροστά σου, on camera, πόσο λίγο μου παίρνει να κάνω τα νύχια. Δεν κάθομαι ούτε να λιμάρω, ούτε να ετοιμάσω, ούτε τίποτα. Παίρνω απλά το νύχι και το βάζω λίγο πάνω για να καταλάβω αν μου ταιριάζει. Και παίρνω λίγο την κόλλα και φαντάζομαι να μου έχει δει τώρα live. Βάζω λίγη κόλλα, ωραία. Και πάντα να έχεις μαζί σου, το οποίο δεν έφερα εγώ, θα δούμε πώς το κάνουμε, ένα πανάκι, γιατί καμιά φορά ξεσβάζεις λίγο παραπάνω κόλλα και βγαίνει από τις άκρες. Τώρα για να δω, βγήκε? Όχι, δεν βγήκε κάτι. Αυτό ήταν. Πάμε στο επόμενο. Κάνω ένα λάξ, ένα-ένα. Δεν κάνω όλο το χέρι αυτό, γιατί χρειάζομαι πάντα ελεύθερο αυτό. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι οι τελευταίοι μήνες ήτανε τρελή. Ειδικά εκεί στο Μάιο, νομίζω μπορούσατε να το καταλάβετε κι εσείς όσο καλά και να το έκρυβα, ότι ήμουν σε μια κατάσταση, τι να σου πω τώρα, προσπαθώ να συνεχίσω να έχω ψηλά το κεφάλι μου, ένα τέτοιο πράγμα. Και άμα δεν το καταλάβατε, τότε είμαι πολύ καλή ηθοποιός, που το απαιτεί η δουλειά μου, αλλιώς πώς θα κάναμε roleplays. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι τα νυχάκια έτοιμα, πάμε να βάλουμε το επόμενο. Ωστόσο, όπως έχω κάνει μέχρι τώρα στη ζωή μου,
που τα έχω φέρει όλα τούμπα και τα φέρνω πάντα υπέρ μου, έτσι και τώρα, χωρίς να το καταλάβω, πραγματικά, τι να σου πω, προσφέρα στον εαυτό μου αυτό που χρειαζότανε. Εντάξει, δεν περίμενα να μετακομίσω και μέσα στο καλοκαίρι, γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν βρίσκεις εύκολα σπιτάκια πλέον. Σπίτια υπάρχουν, απλά ή θα έχουν εξωφρενική τιμή, ή θα έχουν χαμηλή τιμή, αλλά είναι ένα ερείπιο το σπίτι, ή που θα έχει κάτι άλλο, κατάλαβες, ένα αρνητικό. Μπορεί να μην έχει, ας πούμε, αέριο, να έχει πετρέλαιο. Εδώ τουλάχιστον στη Θεσσαλονίκη. Εν πάση περιπτώσει, μου ήρθε αυτό το σπίτι, με το που το βλέπω το κλείνω και λέω δεν υπάρχει περίπτωση, το χρειάζομαι. Γιατί, να σου πω την αλήθεια, ήθελα να κάνω τη μετακόμιση πριν το Σεπτέμβριο. Γιατί μετά ξεκινά τα σχολεία, πού να κάνεις μετακομίσεις ενδιάμεσα με σχολεία, με ευθύνες. Και μου φαίνεται αδιανόητο. Είμαι περίπου 2 εβδομάδες που έχω τελειώσει. Έχω μπει στο σπίτι νομίζω από 15 Ιουλίου. Ναι, από 15 Ιουλίου. Οπότε περίπου 2 εβδομάδες είμαι σε αυτό το σπίτι και καμιά φορά τσιμπιέμαι και λέω, φίλε, αλήθεια τώρα. Είναι αυτό το σπίτι σου, ας πούμε, τα κατάφερες, εξελίσσεσαι, προχωράει η ζωή σου, ό,τι θέλεις μέχρι στιγμής, ας πούμε, το έχεις καταφέρει και το καταφέρνεις, αρκεί να το βάλεις στόχο και να προσπαθήσεις. Πιο πολύ τα μοιράζομαι αυτά για εσάς, γιατί θέλω λίγο να βλέπετε μία, πώς να το πω, ρεαλιστική αντιμετώπιση πραγμάτων. Δεν θέλω απλά να βαφόμαστε εδώ και να βλέπεις πώς καταφέρω να κάνω το eyeliner. Αν υπάρχει κάτι στη ζωή μου το οποίο είναι, ας πούμε, μεταβατικό ή χρειάζεται από μένα, ξέρεις, μια χύψη, ψυχολογία και αντιμετώπιση, είναι ωραίο να βλέπεις ότι ο άλλος το καταφέρνει. Οπότε, ναι, θέλω να σου πω, Τίκο μου, ότι τον Μάιο έκλαιγα, έχω και βιντεάκι στο οποίο απλά δεν άντεχα άλλο και το κατέγραψα, γιατί λέω, το ξέρω ότι θα το δεις αυτό σε κάποιους μήνες και απλά θα λες άλλο ένα πράγμα το οποίο νόμιζες ότι θα σε φέρει στον πάτο, αλλά ήταν σκαλί για την εξέλιξή σου. Οπότε, αν περνάς και εσύ κάτι δύσκολο, βρες ό,τι σου έχει μείνει, ψυχικό απόθεμα, και με κλάματα να προσπαθείς και με νεύρα να προσπαθείς, με όποιο τρόπο μπορείς να προσπαθείς, γιατί το ζητούμενο είναι να προσπαθείς. Δεν είναι το ζητούμενο να προσπαθούμε με χαμόγελο και να φαινόμαστε ατρόμητοι, αυτά υπάρχουν μόνο στις ταινίες. Το ζητούμενο είναι να προσπαθείς. Αν σήμερα μπορείς κλαίγοντας, κλαίγοντας. Αν αύριο μπορείς με χαμόγελο, με χαμόγελο. Αυτό. Κράτα αυτό. Τι άλλο. Έκανα κάποιες αγορές, πάρα πολύ ωραίες. Εντάξει, μία είναι αυτή η τηλεορασάρα, 65 inch LG. Τι να σου λέω τώρα. Έχω πάρει και αυτό εδώ, το οποίο κάτσε λίγο να στο δείξω. Βλέπεις την καμερούλα πάνω. Αυτή η καμερούλα, όπως βλέπεις, παρατήρησε λίγο εδώ που κάνει φούξια. Παρατηρεί τα χρώματα της τηλεόρασης και όταν βλέπεις ταινία γίνεται ένα έπος. Δηλαδή νομίζεις ότι υπάρχει έκρηξη πυροτεχνημάτων στο σπίτι σου. Θα βάλω ένα βίντεο εδώ στο TikTok, το ανέβασα. Δεν υπάρχει, λέγεται Govi και είναι απλά ότι καλύτερο έχω πάρει σε gadget να το πω. Λογικά εκεί κατατάσσεται. Και ήταν μια πρόταση της αδερφής μου. Η αδερφή μου το πρότεινε, γιατί ξέρει ότι κάνω τα live, ότι μου αρέσει πάρα πολύ να υπάρχει έτσι χρώμα έντονο γενικότερα σαν background, ήξερε ότι θα έχω την τηλεόραση και μου λέει αυτό θα στο απογειώσει. Τώρα προφανώς δεν μπορώ να το δείξω, γιατί έχω βάλει απλά ένα βίντεο το οποίο είναι σταθερό, αλλά άμα βλέπεις ταινίες, βλέπεις κάποιο YouTube βίντεο, δεν είναι ο τοίχος σου λευκός. Είναι ένα πυροτέχνημα, πάρα πολύ ωραίο. Όποιος θέλει γενικότερα, θα προσπαθήσω, δεν το έχω κάνει ποτέ, να βάλω τα link, τέλος πάντων, από τα πράγματα που θα αναφέρω, κάτω στην περιγραφή, μήπως και ενδιαφέρεται κανείς να τα πάρει. Η τηλεόραση ήταν πανάκριβη, να πω, ήταν περίπου 1.899 ευρώ, ήταν, ναι, 1.899, αλλά εγώ πήγαινα για μια Sony 1.900 και έρχεται αυτός εκεί στο ταμείο, όχι στο ταμείο, εκεί που κάνεις την παραγγελία τέλος πάντων, και μου λέει, μόνο το θάρρος μπορώ να σου προτείνω κάτι. Και λέω ναι, και μου λέει, ρε εσύ, αφού παίρνεις OLED, γιατί δεν παίρνεις LG, που είναι η εταιρεία που κατασκευάζει, δηλαδή είναι η μάνα του, πώς να το κάνουμε. Και εγώ είμαι σε φάση, ξενέρωσα με τη μία, γιατί και η αδερφή μου έλεγε για την LG και ο Κωνσταντίνος, ο ραβωνιαστικός της, πρότεινε LG, και ήμουνα κάθετη ότι θα πάρω, όχι Sony, συγγνώμη, Samsung, ότι θα έπαιρνα τη Samsung, γιατί
Από προσωπική εμπειρία, όσες τηλεοράσεις έχω δει Samsung, δεν ξέρω, κάτι έχουν τα χρώματα, ο τρόπος που παίζει εικόνα, κάτι έχει διαφορετικό. Οπότε στο μυαλό μου εγώ πήγα για τη Samsung και αυτός μου λέει: εγώ σου προτείνω αυτό. Εσύ κάνε τι θέλεις, δεν θέλω να σε επηρεάσω. Θα μου πεις, αυτοί εκεί είναι για να σε επηρεάζουν. Όχι, απλά ο συγκεκριμένος άνθρωπος πραγματικά αυτό που μου είπε έστεκε. Δηλαδή, μου λέει, αφού παίρνει την OLED, πάρε την εταιρεία που το φτιάχνει. Γιατί είναι οξύμορο. Αν μου έλεγε ότι θα πάω τη Samsung Q κάτι, ας πούμε, θα σου λέω: OK, παράμεινε εκεί. Εν πάση περιπτώσει, παίρνω την τηλεόραση αυτή μου αλλάζει γνώμη, αφού έκανα μια βιντεοκλήση με την αδερφή μου και μου λέει: στόπα, δεν είναι τυχαίο όπως το λέει και αυτός. Κάνει αυτό που νομίζει, αλλά και εγώ αυτό θα έπαιρνα, μου λέει, την LG. Τέλος πάντων, την πήρα. Μαζί με την τηλεόραση ήρθε πακέτο και ένα soundbar, αυτό που έχω πίσω, που είναι ένα ηχείο εδώ, ένα μακρύ εδώ, το άλλο από εδώ και ένα τεράστιο που έχω κάτω. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Εντάξει, κάνει την όλη εμπειρία της τηλεόρασης οριακά, νομίζεις ότι είσαι σε κινηματογράφο. Οπότε αυτό ήταν μια επένδυση που ήθελα να κάνω, γιατί αγαπώ τις ταινίες, βλέπω συνέχεια ταινίες με τα παιδιά μου. Είναι ένα εργαλείο το οποίο χρησιμοποιώ και τη δουλειά μου. Καταλαβαίνεις, δηλαδή είναι όχι μόνο για αισθητικούς λόγους ήθελα να φανώ και να έχω μια μεγάλη τηλεόραση. Θα έπαιρνα μέχρι 65, παραπάνω δεν μου αρέσει, αν και το σηκώνει ο χώρος μου, γιατί έχω πολύ μεγάλο σπίτι. Ήταν όμως πάρα πολύ έτσι, τι να σου πω, σποτών. Πήγα εκεί, την βρίσκω, το αγοράζω, έχει και τον κόβει και μου λέει ήταν το τελευταίο που έχεις, λέω ήταν κομμένο ραμμένο για μένα, οπότε με αυτή την αγορά απλά είχα μείνει καταευχαριστημένη. Επίσης, έχω πάρει μία σκούπα Ronson, την οποία μου την πρότεινε εκεί στο Κοτσόβολο ένας άνθρωπος, γιατί ήθελα μία χειρός, είχα μία, η οποία όμως μου χάλασε το φως της κάτω. Τώρα οι σκούπες βγαίνουν με λέιζερ ή με φως, έτσι ώστε να βλέπεις όταν σκουπίζεις τις τρίχες και τα σκουπίδια, τέλος πάντων. Πάρα πολύ ωραία και χωρίς να το καταλάβουμε, πήρα μία σκούπα η οποία είναι ραμμένη για το σπίτι μου. Δηλαδή, η συγκεκριμένη Ronson, το καλάμι της, από εκεί που την κρατάς τέλος πάντων ψηλά, ωραία. Το καλάμι της έχει ένα κουμπί και σπάει και γίνεται σαν ορθογωνία. Για να μπορείς να μπαίνεις κάτω από τον καναπέ, να μπαίνεις κάτω από το κρεβάτι, κάτω από την τραπεζαρία σου. Και εγώ εδώ πέρα, καλός ή κακός, έχω έναν γωνιακό καναπέ, ο οποίος είναι πολύ χαμηλός και δεν μπορείς να μπεις εύκολα κάτω. Δηλαδή, άμα δεν λύγιζε η σκούπα αυτή, δεν θα μπορούσα να βάλω με ευθύ τρόπο τη σκούπα από κάτω. Και λέω: κοίτα να δεις, μου πρότεινε κάτι ο άνθρωπος που εγώ όταν ήρθα σπίτι και κατά λάθος συνειδητοποίησα ότι υπάρχει αυτός ο μηχανισμός, λέω: δεν το πιστεύω. Λοιπόν, και ήταν σε έκπτωση κι αυτή, από 250 την είχε σε 120, λέω δεν υπάρχει περίπτωση, την παίρνω. Και ήταν μια καταπληκτική αγορά κι αυτό. Νομίζω ένα σπίτι, άμα δεν έχει μια καλή σκούπα, μια καλή τηλεόραση, να έχει, τι να σου πω, πλυντήριο πιάτων, για παράδειγμα, που και αυτό πολυτέλεια είναι, δεν είχα ποτέ, αλλά σου λύνει τα χέρια, ρε παιδί μου, πώς να σου το εξηγήσω. Τώρα, κάτι άλλο που πήρα το οποίο μου έκανε εντύπωση, παρεμπιπτόντως τελειώσαμε τα νύχια. Με πολύ μπλα μπλα πήγε παραπάνω, αλλά κανονικά θέλω 5 λεπτά, δεν θέλω παραπάνω. Κάτι άλλο που πήρα και μου άρεσε πάρα πολύ ήταν από Dyson μια σφουγγαρίστρα. Αυτή θα στη δείξω, δεν υπάρχει περίπτωση να μην στη δείξω. Φίλε, και αυτό πρόταση της αδερφής μου, πήγαινα προς το πλαίσιο και μου λέει: ρε εσύ, να σου πω, υπάρχει αυτό το πράγμα. Για τσεκαρέτο, γιατί της έλεγα: ρε παιδί μου, ήθελα να πάρω αυτές τις στρόγγυλες που είναι στο πάτωμα σαν ρομποτάκι και σφουγγαρίζουν, καθαρίζουν μόνες τους. Δεν ήμουν ενθουσιασμένη, αλλά λέω: εντάξει, θα ήθελα απλά να έχω κάτι να καθαρίζει μόνο του. Και μου λέει: κοίτα αυτήν. Αυτή είναι ένα πολυμηχάνημα, το οποίο είναι απίστευτο. Έχει ένα ογκώδες τέλος πάντων μηχάνημα στη βάση του κάτω. Έχει μια δεξαμενή νερού που βάζει ζεστό νερό και από κάτω άδεια δεξαμενή που πάει το βρώμικο όσο σφουγγαρίζεις. Το θέμα ποιο είναι? Ότι με αυτή τη δεξαμενή τη μικρή μπορείς να σφουγγαρίσεις το σπίτι σου 2 και 3 φορές. Ενώ άμα το σφουγγαρίσεις στο σπίτι σου παραδοσιακά, χρειάζεσαι ένα κουβά. Σωστά. Και επίσης κάνεις κινήσεις δεξιά-αριστερά που, αν με ρωτάς, εμένα πλέον με έχουν κουράσει τη γριά. Και αυτό είναι απλά μαγεία. Περπατάς, ρολάρουνε τα σφουγγαρία που έχει κάτω και απλά βλέπεις ένα πάτωμα γυαλιστερό ξαφνικά. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, καθώς μιλάω, φέρνω να βαφτούμε κιόλας. Και συνεχίζω λέγοντας ότι αυτό δεν ήταν στα πλάνα μου και είναι από τις αγορές που έκανα και λέω, είναι από αυτές τις αγορές που λες: Θεέ μου, Παναγία μου, τι πήρα. Χωρίς να το ξέρω,
πήρα κάτι το οποίο είναι μαγικό. Οπότε ναι, για το δικό μου το πάτωμα, το οποίο είναι μάρμαρο κάτω, είναι ό,τι καλύτερο. Και επίσης βάλ το κάτω, ας πούμε, από θέμα πρακτικής και θέμα οικονομίας. Αυτό το φορτίζεις μία φορά και μπορεί να σου σφουγγαρίσει το σπίτι τουλάχιστον 7-8 φορές. Και σου λέω, αυτή η δεξαμενή μπορεί να σου σφουγγαρίσει 2 φορές το σπίτι το δικό μου, που είναι, ας πούμε, 80-90 τετραγωνικά. Δεν χρειάζεται να σπαταλάς πολύ νερό, δεν χρειάζεσαι να βάζεις ένα τέτοιο καπάκι φάρμακο, βάζεις 2-3 σταγόνες. Είναι όνειρο, σου λέω, δεν υπάρχει. Λοιπόν, κάτι άλλο που πήρα, να σκεφτώ. Πήρα μια πισινάρα στα παιδιά, έχω υπέροχο μπαλκόνι και θα σου δείξω φωτογραφία εδώ, είναι γιγαντιαία. Όλοι φοβηθήκατε ότι, ξέρεις, μην πάθει τίποτα το μπαλκόνι κτλ. Προφανώς την πισίνα δεν την έχω γεμίσει μέχρι πάνω, δεν θα τη γέμιζα ποτέ μέχρι πάνω. Πάντα παίρνω πισίνες μεγάλες και στη Ρόδο που πάω, ας πούμε, επειδή η μάνα μου μένει σε μονοκατοικία, εκεί παίρνω μεγάλη πισίνα. Και ούτε εκεί θα την γεμίσω μέχρι πάνω. Επειδή θα την γεμίσω μέχρι να μπορείς να κολυμπάς, να κάνεις ό,τι θέλεις, αλλά σε μπαλκόνι προφανώς και δεν θα τη γέμιζα μέχρι πάνω, είναι επικίνδυνο. Τη γεμίζω όσο, αλλά είναι τόσο απολαυστικό. Είναι τέλειο. Έχω μια υπέροχη θέα, βλέπω όλη τη Θεσσαλονίκη. Φανταστική αγορά. Λοιπόν, συνεχίζουμε γιατί δεν είχα το πινέλο μου εδώ και επίσης όταν κολλάω τα νύχια μου τα λιμάρω. Παίρνω λίγο τη λίμα και λιμάρω λίγο τις σακρούλες γιατί καμιά φορά δεν ξέρω αν φαίνεται. Έχει κάτι αιχμηρό εδώ πάνω και μπορείς να τραυματιστείς πάρα πολύ εύκολα. Λοιπόν, κλασικά δεν θα μιλήσω καθόλου για τα προϊόντα που θα χρησιμοποιήσω. Τα έχεις δει, τα έχεις ακούσει. Όταν θα πάρω κάτι καινούργιο τότε θα σου πω. Αν είσαι όμως καινούριος στο κανάλι το δικό μου, μην τρομάξεις. Η απόχρωση φαίνεται τώρα λευκή, αλλά αυτό το foundation γίνεται η επιδερμίδα σου και παίρνει την απόχρωση και τον τόνο της επιδερμίδας σου. Οπότε σε λίγο θα με δεις και θα είμαι μια χαρά. Απλά για λίγο θα είμαι σαν φαντασματάκι του Κάσπερ. Αν είσαι καινούριος, κάνε ένα subscribe. Εγώ είμαι η Σοφία, ένας απλός, ταπεινός άνθρωπος, μια θνητή θεά, πλάκα. Λοιπόν, αυτά. Θα σου πω να κάνεις subscribe γιατί εδώ πέρα θα έχουμε απλά πράγματα, κουβεντούλες, μακιγιάζ. Προσπαθώ να μπω και εγώ στον χώρο του δημιουργώ content έτσι ώστε μακροπρόθεσμα να μου χρησιμεύσει και σε άλλα πράγματα. Πιο επαγγελματικά, μπορεί να είναι χορηγίες, μπορεί να είναι στη δουλειά μου προσωπικά να προωθήσω, ας πούμε, το δικό μου το brand. Κατάλαβες, δεν το κάνω έτσι για χόμπι. Τίποτα από αυτά που κάνω στη ζωή μου δεν το κάνω για χόμπι. Αυτό. Τι άλλο έχω πάρει για το σπίτι? Θα σου πω. Έχω πάρει τις πιο ωραίες κουρτίνες που θα δεις. Και τις έχω πάρει από ένα μαγαζί και εδώ θα σου σπάσω τα νεύρα, το οποίο δεν μπορώ να πω γιατί είναι πολύ χαρακτηριστικό το μαγαζί και αν το πω, αυτομάτως θα καταλάβει όλο το σύμπαν που μένω. Και δεν είναι αυτό το ζητούμενο, δεν θέλω. Το ξέρετε ότι εδώ και χρόνια, τουλάχιστον εδώ και 2 χρόνια, αποφεύγω να το κάνω αυτό γιατί είχα περιστατικά χαζά. Τέλος πάντων, πήρα κάτι κουρτινάρες. Αν έχω φωτογραφία θα τη βάλω εδώ. Κάπου πρέπει να έχω γιατί τα έστειλα στη μάνα μου. Παιδί μου, αυτές τις κουρτίνες θα με τις πάρεις στο Ιούσκ, για παράδειγμα. Γιατί πήγα πρώτα Ιούσκ. Και λέω, ρε φίλε, δεν μπορώ να αφήσω 200 ευρώ για κουρτίνες. Δηλαδή, ναι, είναι ωραίο να έχεις καλή κουρτίνα, αλλά είμαι σίγουρη ότι μπορώ να βρω και κουρτίνες πιο οικονομικές κάπου αλλού. Και είχα πάντα στο νου μου αυτό το μαγαζί που σου λέω. Και όντως, πήγα σε αυτό το μαγαζί. Τα δεξιά που βάζεις για να κάνεις σκίαστρο τα πήρα 22 ευρώ το ένα. Τίποτα δηλαδή. Γιατί μιλάμε για χοντρό πλούσιο πανί, έτσι, και ποιοτικό. Και τα μεσαία, τα διάφανα, κάνουν κάπου 11-12. Φίλε, μεταμόρφωσα το σπίτι μου με έναν οικονομικό τρόπο, να σου το πω. Το οποίο, όποιος και να το δει, μου λέει πού τις πήρες τις κουρτίνες, νομίζω να τις πήρα, ξέρεις, από κάπου πανάκριβα. Και όταν τους λέω από εκεί, τρέχουν όλοι να πάρουν. Λοιπόν, δεν θα βάλω και πολύ κάτω. Το πρόσωπο θα το ζεστάνουμε και το λαιμό με αυτό εδώ. Γιατί έχω μαυρίσει, δεν μπορείς να καταλάβεις τι έχω περάσει αυτό το καιρό. Όχι γιατί έχω κάνει ηλιοθεραπεία, γιατί πολύ απλά τη μισή μετακόμιση την έκανα εγώ ίδια με βαλίτσες. Έκλεισα μετακόμιση να μου πάρουν συγκεκριμένα πράγματα. Δεν προλάβαινα να τα πακετάρω για να μου τα πάρουν όλα, οπότε αναγκαστικά έπρεπε να κάνω τη μετακόμιση τη μισή μόνη μου. Με βαλίτσα πέρα δόθε, πέρα δόθε. Ευτυχώς το σπίτι μου ήταν 5 λεπτά, αλλά δεν σου κάνω πλάκα ότι έκανα 20.000 βήματα την ημέρα. Και οι βαλίτσες που μετέφερα ήταν τουλάχιστον 15-20. Την ίδια βαλίτσα την άδειαζα και την ξαναγέμιζα στο όλο σπίτι και την ξανάφανα και την άδειαζα. Ήταν μια τρέλα. Θα μου πεις γιατί.
Δεν το καταλαβαίνω γιατί το κάνουν αυτό οι ενοικιαστές. Ρε παιδί μου, είχα συμφωνήσει ότι εγώ το σπίτι το προηγούμενο θα το χρειαστώ μέχρι τέλη Ιουλίου. Το ήξερε η ιδιοκτήτριά μου. Και είχαμε μια εξαιρετική επικοινωνία όλες τις χρονιές που ήμουν εκεί, που ήμουν 2,5 χρόνια περίπου. Για κάποιο λόγο, επειδή την έπιασε ο πανικός, ήταν ενήμερη ότι εγώ ψάχνω για σπίτι, το είχαμε υπογράψει και στο συμβόλαιο, ότι εγώ μέσα στη χρονιά το βάλαμε και σαν όρο, υπάρχει το ενδεχόμενο αποχώρησης. Και ότι εγώ οφείλω να την ενημερώσω 2 μήνες τουλάχιστον πριν. Προφανώς και δεν περνάει από το χέρι μου, γιατί άμα εγώ βρω σπίτι σήμερα θα σου το πω. Δεν είναι ότι θα το δω σήμερα και θα το πάρω μετά από 2 μήνες. Οπότε την παίρνω και της λέω, ρε παιδί μου, ότι έχω βρει σπίτι και μετακομίζω. Και το σπίτι το χρειάζομαι μέχρι τέλη Ιουλίου. Φαντάζομαι ότι θα έχω μετακομίσει μέχρι τις 21 Ιουλίου, αλλά για πάνε ενδεχόμενο, μην τα πολύ λέμε, πάντα χρειάζεσαι λίγο χρόνο, κάτι απρόπτω να συμβεί. Εντάξει. Λοιπόν, κατεβαίνω εγώ στις 6 με 12 Ιουλίου στην Πελοπόννησο, έκανα κάτι διακοπούλες και στις 12 που γυρνάω με παίρνει τηλέφωνο, είμαι ακόμα στο αεροδρόμιο και μου λέει, αχ Σοφία, με συγχωρείς που σε παίρνω, πότε μπορώ να δείξω το σπίτι γιατί έχω κάποιον που ενδιαφέρεται. Της λέω, κάτσε, εγώ τώρα μόλις ήρθα, δεν ξέρω τι να σου πω, κάτσε λίγο να φτάσω στο σπίτι μου και θα σου πω. Και πάλι λέω, θέλω να σου το δώσω παραδομένο, βαμμένο, τακτοποιημένο, όπως μου το έδωσες, οπότε δεν είναι έτοιμο το σπίτι. Το καταλαβαίνω, δεν με νοιάζει, μου λέει. Κλασικά ό,τι θα σου πούνε για να φέρουν τον ενδιαφερόμενο τέλος πάντων. Και εκείνη τη στιγμή μου έχει ταράξει τον εγκέφαλο, χωρίς λόγο. Έρχεται, με βάζει σε μια διαδικασία, εκεί που θα έκανα τη μετακόμιση, ας πούμε, στις 18 του μήνα, ξαφνικά να πρέπει να την κάνω στις 13. Εγώ 12 ήρθα και στις 13 με 14 έπρεπε να κάνω μετακόμιση. Γιατί δεν μ' αρέσει να φέρνω στο σπίτι μου ανθρώπους να βλέπουν το σπίτι όσο ζω. Περιμένω ότι θα κάνεις λίγο υπομονή, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, δεν έγινε αυτό. Κλείνω μετακόμιση άμεση και καταλαβαίνεις ότι σε 2 μέρες, όχι απλά δεν μπορώ να πακετάρω τίποτα, με το που γύρισα από το αεροπλάνο, ξεκίνησα να γεμίζω τη βαλίτσα και να τη μεταφέρω στο όλο το σπίτι. Πραγματικά μια τρέλα. Ήταν σε βίντεο κλεισί η αδερφή μου κάνει παρέα. Και λέω, θέλω απλά να κοιμηθώ και να μην με ξυπνήσει κάποιος για 7 μέρες. Ήταν τέτοια η κούραση. Τέλος πάντων. Και έρχονται οι άνθρωποι, μου κάνουν τη μετακόμιση για τα βασικά έπιπλα, κρεβάτι, πλυντήριο, ό,τι άλλο είχα, γραφεία, τον εξοπλισμό μου τέλος πάντων, τα ρούχα. Και εγώ έπρεπε να μεταφέρω ό,τι δεν είχα πακετάρει. Κατσαρόλες, πιάτα, κρεμάστρες, τη σκούπα την ηλεκτρική, τους κουβάδες, ό,τι είχα στο μπαλκόνι. Όλα αυτά χωρίς λόγο. Δηλαδή, άμα μου δίνε το περιθώριο, όλα αυτά θα τα είχαν φέρει οι μεταφορείς, οι μεταφορικοί τέλος πάντων, και δεν θα είχα σκάσει. Ενώ εγώ εδώ τι έκανα, ήρθα σε αυτό το σπίτι, μου τα μεταφέρανε και μετά συνέχισα να μετακομίζω τις επόμενες 3-4 μέρες. Την κάνω τη μετακόμιση, τα κτυπιούμε εδώ. Αυτό που δεν ήξερα ότι θα μου συμβεί, και πάλι καλά που έκανα τη μετακόμιση καλοκαιριάτικα. Αχ, Θεέ μου, έπεσε. Λοιπόν, είναι ότι εγώ είχα σε μια συγκεκριμένη εταιρεία αερίου και ρεύματος παροχή και ήθελα στη συγκεκριμένη εταιρεία να παραμείνω, οπότε τους είπα κόψτε το ρεύμα και το αέριο από εκεί και θέλω να μεταφερθούμε σε αυτό το σπίτι. Αυτό, παιδιά, δεν είναι κάτι απλό. Δηλαδή, αν ήμουν χειμώνα και έκανα τη μετακόμιση, θα είχα μείνει σε αυτό το σπίτι περίπου 3 εβδομάδες χωρίς αέριο. Οπότε, δεν ξέρω αν χρειάζεται να την ξέρετε την πληροφορία, τη μοιράζομαι έτσι για να το ξέρετε, ότι ναι, θέλει να τα κάνεις από πολύ πιο πριν μετακομίσεις αυτά τα πράγματα, η αλήθεια είναι. Εγώ δεν το ήξερα, τα έκανα αρχές Ιουλίου που ήμουν διακοπές και λέω, δηλαδή πόσο να θέλετε, 1 εβδομάδα. Εν πάση περιπτώσει, τα έκανα και αυτά, χρειάστηκαν 2-3 εβδομάδες, το έχω καταστρέψει το φρύδι με εντάξει. Τζένι, αυτά είναι. Έχω πάει 2 φορές Αθήνα και ενώ μπορούσαμε να κάνουμε brow lamination, δεν το κάναμε και υποφέρω και τα έχω αλλάξει, δεν ξέρω, σχήμα και χρώμα και ό,τι θέλεις. Αυτά που λες με τη μετακόμιση. Τώρα, για κάτι άλλο που θέλω να μιλήσω είναι ότι σας έχω πει και στο live
έχω σκοπό να ξεκινήσω σπουδές ψυχολογίας. Θα πάω στο Mediterranean, έχω διαλέξει ψυχολογία να ακολουθήσω. Είναι κάτι που με ενδιαφέρει από πάρα πολύ μικρή ηλικία, μου ταιριάζει full και γνωρίζω το 1/3, να σου πω, την καλή τη βάση. Θέλοντας και μη, με τα 2 μου τα παιδιά έχω ασχοληθεί πάρα πολύ και ένας άνθρωπος που θα μου μιλήσει αντιλαμβάνεται απευθείας ότι έχω καλλιεργήσει αυτό το κομμάτι. Έχω ψαχτεί και μου αρέσει γενικότερα να το κάνω μες στην καθημερινότητά μου και να ασχοληθώ με ψυχολογία και να μιλήσω στον άλλον, να ρωτήσω, να μάθω, να ψαχτώ, να παρακολουθήσω σεμινάρια. Ωστόσο, μέχρι τώρα δεν μου δόθηκε η ευκαιρία γιατί δεν εργαζόμουν. Τώρα που είμαι μια ανεξάρτητη γυναίκα, έχω πάρει και το διαζύγιό μου, είμαι πλέον ελεύθερη από τα δεσμάτα του παρελθόντος που με κρατούσαν πίσω. Είμαι πάρα πολύ, τι να σου πω, βασικά είμαι στην ευχάριστη θέση να πω ότι μπορώ πλέον να κάνω ό,τι θέλω στη ζωή μου. Να σπουδάσω, να ταξιδέψω, τι να σου πω, ό,τι θέλω. Και αυτό όλο ξεκίνησε από ένα YouTube, έτσι. Δεν σημαίνει ότι το YouTube είναι, πώς να το πω, ότι χάρη στο YouTube μπορώ και τα κάνω αυτά. Το YouTube δεν μου προσφέρει κάτι οικονομικά, αλλά ήταν η αφορμή και ήταν η αρχή για να κάνω αυτά που κάνω σήμερα, τα πάντα δηλαδή. Τα live που κάνω, την επιχείρησή μου, τι να σου πω, δηλαδή πραγματικά μία πόρτα άνοιξα και αυτή η πόρτα από πίσω είχε 3-4 επιλογές φανταστικές. Το πιο σημαντικό ήταν ότι με βοήθησε να βγω από τη χειρότερη κατάσταση που βίωνα. Οπότε κρατάμε αυτό σίγουρα. Με βοήθησε και να εξελιχθώ σαν άνθρωπος, να κλείσω ένα τεράστιο κομμάτι τέλος πάντων που έπρεπε να κλείσει και να είμαι στη θέση που είμαι σήμερα. Επίσης, κάτι που λέω και δεν το πιστεύω ότι θα γίνει, θα ξεκινήσω μαθήματα για να πάρω δίπλωμα αυτοκινήτου, γιατί πρέπει να πάρω αυτοκίνητο. Θέλω να έχω την άνεση να πηγαίνω με το αμαξάκι μου και επίσης έχω κουραστεί να περπατάω, φίλε, πλέον. Δηλαδή κάτι μικρό που θέλω να κάνω, το κάνω με τα πόδια και λέω μακάρι να είχα ένα αμάξι. Δηλαδή θέλεις να κατέβεις στο Βαρδάρι που είναι 7 λεπτά, 8 και παίρνεις ένα ταξί, ας πούμε, και μετά ξανά ένα ταξί για να γυρίσεις πίσω. Ενώ με ένα αμαξάκι δικό σου δεν θα σε ένοιαζε καν. Πάμε να κάνουμε και το άλλο φρύδι. Οπότε ναι, από Σεπτέμβριο ξεκινάω μαθήματα για δίπλωμα. Τις σπουδές θα τις κάνω το Σεπτέμβριο του 27, δηλαδή του χρόνου. Θέλω λίγο να τελειώσει ένα ακόμη πράγμα που έχει μείνει οριστικά και θα είμαι ελεύθερη να κάνω μετά ό,τι θέλω. Όσον αφορά τα επαγγελματικά μου, έτσι, τις σπουδές, χρονικά και ό,τι χρειάζεται. Τώρα εγώ το έβαψα λίγο χαμηλά αυτό, ή όχι. Τέλος πάντων, δεν βαριέσαι. Ξαδέρφια να είναι. Γιατί για δίδυμα δεν το κόβω. Αυτό που λες. Αμάξι εννοείται θα πρέπει να πάρω και έχω βρει ήδη. Δεν ξέρω, δεν με έχω φανταστεί ποτέ να οδηγάω, η αλήθεια είναι. Βλέπω την αδερφή μου και κάπως συμφιλιώνομαι με την ιδέα πώς θα είμαι οπτικά μέσα σε ένα αμάξι. Και να σου πω την αλήθεια, άμα δεν είχα την αδερφή μου, θα δίσταζα πάρα πολύ μέχρι σήμερα. Γιατί δεν είμαι το αμαξιού καθόλου, ρε φίλε. Πώς να το κάνω, δηλαδή δεν είναι ότι με ευχαριστεί. Ούτε σαν συνοδηγός, ούτε οδηγός που το σκέφτομαι. Αλλά βασίζομαι σε όλα αυτά που μου λένε όσοι οδηγάνε και καλά ότι θα είναι μια τεράστια άνεση, ελευθερία. Θα θες να κάνεις τη βολτίτσα σου, θα βάλεις τη μουσική σου. Όλα θα είναι, ρε παιδί μου, πιο άνετα. Σου λύνει τα χέρια, η αλήθεια αυτή είναι. Αλλά εμένα το πρόβλημά μου ποιο είναι. Δεν διαφωνώ ότι σου λύνει τα χέρια και ότι θα είσαι άνετος και ότι θα απολαμβάνεις τη ζωή σου πιο διαφορετικά. Με ενοχλεί πλέον αυτό που βλέπω στον δρόμο να γίνεται. Ο κόσμος, δεν ξέρω, πληρώνουν όλοι για να πάρουν το δίπλωμα. Δεν βλέπεις ανθρώπους που ξέρουν να οδηγάνε. Βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι είναι έξω και πραγματικά θα σκοτώσουν άνθρωπο. Δεν μπορώ να το πω αλλιώς. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνο, οπότε αυτό είναι που δεν μ' αρέσει. Και η οδήγηση από μόνη της με αγχώνει, δεν είναι κάτι που με ευχαριστεί, ούτε χαίρομαι. Άρα λέω εντάξει, όπως όλοι οι άνθρωποι, θα το συνηθίσω κι εγώ. Και δεν είναι ότι θέλω να πάω από Θεσσαλονίκη Αθήνα, ας πούμε. Θα κάνω τα γειτονικά που χρειάζομαι, άντε λίγο θα ανοιχτώ προς το κέντρο. Μπορεί να χρειαστεί, ας πούμε, να πάμε στα Τζάμπο, στο... Πώς λέγεται το άλλο καλέ?
μουστάκα, που αυτά είναι λίγο πιο έξω, αλλά λες εντάξει, αναγκαίο, θα το κάνεις, δεν γίνεται να μην το κάνεις. Αυτό με τη μετακόμιση και με ό,τι θέλω να κάνω και με τις σπουδές. Είμαι πάρα πολύ έτσι ήρεμη πλέον. Θέλω να φτάσω στο σημείο να περιορίσω τις αϊπνίες, γενικότερα τα ξενύχτια. Η δουλειά μου δυστυχώς έχει αυτό το παράδοξο ότι εγώ ξενυχτάω για να χαλαρώσουν άλλοι άνθρωποι, αλλά πλέον το live μου έχει εξελιχθεί σε ένα παρεάκι, το οποίο βλέπω ότι συναντιόμαστε κάθε νύχτα και είμαστε περίπου 20-30 άνθρωποι που κάνουμε παρέα. Δεν έρχονται για να κοιμηθούν. Και εγώ όσο και να το απολαμβάνω αυτό, που μακάρι να το είχα για πάντα. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Εγώ φίλους στην πραγματική ζωή δεν έχω. Όλοι οι φίλοι μου είναι διαδικτυακοί. Και μέσα από τη δουλειά μου πολλές φορές έρχομαι και δένομαι με κάποιους ανθρώπους και τους περισσότερους που έχω γνωρίσει, τους έχω γνωρίσει από τη δουλειά μου. Οπότε, επειδή ακριβώς όμως έρχονται απαιτητικά χρόνια, με τα παιδιά μου, με φροντιστήρια, με πολύ διάβασμα και σε μένα, με σπουδές, προφανώς και δεν μπορώ να ξενυχτάω άλλο. Η αλήθεια αυτή είναι. Και πάντα, όπως κάνω τα τελευταία 2 χρόνια, με βάζω σε προτεραιότητα και εννοείται ότι θα πρέπει να περιορίσω τα ξενύχτια, να κάνω 1 φορά το μήνα, 2. 1 φορά το μήνα, δεν σας τρομάζω. 1 με 2 φορές την εβδομάδα live. Νυχτερινό μιλάω. Τώρα, άμα θέλω να κάνω battles και οτιδήποτε άλλο, μπορώ να το κάνω οποιαδήποτε ώρα μέσα στη μέρα. Και πρωί και απόγευμα, δεν με πειράζει. Αλλά αυτό το νυχτερινό δεν υπάρχει περίπτωση να αποδώσω καλά στη σχολή και οπουδήποτε, όχι μόνο στη σχολή και στην καθημερινότητά μου, αν συνεχίσω να ξενυχτάω σε τέτοιο βαθμό που ξενυχτάω. Γιατί το σώμα μου το έχω κακοποιήσει full. Δηλαδή, το αγαπάω, το προσέχω, αλλά επειδή βλέπω ότι έχει τεράστιες αντοχές, το φτάνω στο τέρμα. Και το σώμα μου το δικό μου δεν μου δείχνει συμπτώματα ούτε υπερκόπωσης, ούτε κατάλαβες ότι κοίτα πρέπει να φρενάρεις λίγο. Όχι. Έχω πολύ χαμηλή πίεση. Αυτό όντως υπάρχει. Και όταν θα πάω στους γιατρούς, για παράδειγμα, μου λένε κάθε φορά πώς περπατάς, ρε κορίτσι μου, εσύ πρέπει να είσαι λιπόθυμη τώρα. Και λέω, κοίτα να δεις που το σώμα σου, ενώ είσαι ποτασική, δεν το εκδηλώνει. Οπότε αυτά λίγο με έχουν κάνει να πω ότι εντάξει, μην το φτάσεις στο τέρμα. Δηλαδή θα πάθεις τίποτα και στο τέλος θα λες, θα χτυπάω το κεφάλι μου. Λοιπόν, για τα μάτια δεν θέλω να κάνω κάτι τρελό. Να σου πω την αλήθεια. Θέλω να βάλω απλά λίγο shimmer. Τι να βάλω αυτό? Τίποτα δεν έχει αυτό. Περίμενε. Πάρουμε αυτό που είναι πάρα πολύ καλό και αποδοτικό. Παίρνουμε λίγο από εδώ, λίγο από εδώ. Για δες. Ναι, αυτό δες με τη μία φαίνεται. Μα τι παλέτα έχει φτιάξει το παιδί. Λοιπόν, έτσι θέλω κάτι ελαφρύ. Γιατί αυτό το μακιάζ πρέπει να το κρατήσω και μέχρι το βράδυ που θα κάνω το live. Έχω να κάνω 2 μέρες. Οπότε αυτό σίγουρα θα αλλάξει τη ζωή μου. Για αϊπνίες. Αν τελειώσω σε 3 χρόνια τις σχολές, λέω τη σχολή ψυχολογίας, σίγουρα μέσα στη μέρα μου θα κάνω συνεδρίες και δεν θέλω να το κρατήσω μόνο στις συνεδρίες, να σου πω την αλήθεια. Θέλω να κάνω και συνέδρια όπου θα μαζεύονται πολλοί άνθρωποι για να συζητάμε κάποια θέματα που ίσως πρέπει να συζητηθούν και έχω άπειρα, πίστεψέ με, γιατί έχω ζήσει κάποιες τρελές καταστάσεις το τελευταίο καιρό στα δικαστήρια και δεν ξέρω κι εγώ τι και είμαστε πολύ πίσω σε αυτά τα θέματα. Μου έχει δοθεί και βήμα να μιλήσω σε μια συνέντευξη ανώνυμα με αλλίωση φωνής προφανώς και βλέπω ότι αυτό όντως ξεκινάει να ξυπνάει στην ελληνική κοινωνία, τέλος πάντων. Οπότε, ναι, θα ήθελα να γράψω και βιβλία, δεν θα το αφήσω έτσι απλά, θα είναι πλέον πολύ μεγάλο κομμάτι της ζωής μου και εννοείται ότι πάντα θα συνδυαστεί με το ASMR. Το ASMR δεν είναι κάτι που θα αφήσω ποτέ. Δεν υπάρχει περίπτωση, θα το συνεχίσω. Και θα είναι εκεί να μου υπενθυμίζει ότι από κάτι απλό και από μια απλή απόφαση μικρή που πήρα, έφτασες μέχρι εδώ σήμερα. Γιατί και εγώ αυτό που κατάφερα να κάνω, δεν είναι ότι το καταφέρνουν και πολλοί άνθρωποι, να σου πω την αλήθεια. Οι περισσότεροι όχι απλά δεν το καταφέρνουν, το ονειρεύονται και μένει ένα όνειρο. Λοιπόν, εγώ είμαι στην ευχάριστη θέση να πω ότι μπορώ να το υλοποιήσω. Έχω τη μάσκαρα. Κοίτα πως άνοιξε το μάτι, βλέπεις. 2 διαφορετικά μάτια έχω. Λοιπόν, θα σου δείξω το before and after. Και επίσης πρέπει να πεταχτώ dust and cream.
να κάνω λίγο μια ανανέωση σε μάσκαρα, σε μολύβια χιλιών, κραγιόν. Θα έρθει Σεπτέμβριος και θέλω λίγο να είμαι ανανεωμένη, γιατί σε αυτό το κανάλι τώρα είναι η ώρα που θα πάρουμε μπρος και θα γυρίσει σε vlog channel. Θα βλέπετε τα πάντα, τη μαγειρική μου, το πώς αντιμετωπίζω την καθημερινότητά μου όσον αφορά τα παιδιά, τις επαγγελματικές μου, ευθύνες, τα πάντα όλα. Θέλω να βλέπει ένας άνθρωπος την εξέλιξή μου. Και αν μπορεί να πάρει έμπνευση από όλο αυτό, εδώ είμαι, να την δώσω απλόχερα. Κοίτα εδώ διαφορά. Οριακά νιώθω ότι μου κρατάει κάποιος ανοιχτό το μάτι. Κοίτα εδώ. Δεν έχω βλεφαρίδα, είναι τελείως καθοδική η βλεφαρίδα μου. Καταλαβαίνεις γιατί πάω Αθήνα και κάνω lash lift. Το καταλαβαίνεις. Λοιπόν, κλείνουμε ματάκια. Έχω δει πάρα πολλά βίντεο που πήγαν στραβά με το ψαλίδι, τέλος πάντων, βλεφαρίδων. Μην το ζεστάνετε ποτέ, αυτό θα σας πω μόνο. Έχω δει κάτι τρελές που το ζεσταίνουνε. Τι το ζεσταίνεις, καλή μου, το στιέρα είναι? Αυτά που λες στη ζωή μου. Έχω κι άλλα πολλά που θα σου πω τους επόμενους μήνες ή στα επόμενα γυρίσματα. Επίσης, θέλω να βρω λίγο την υπομονή και το χρόνο να περάσω λίγο το vlog που κάναμε με την αδερφή μου, έλεος. Το κάναμε Μάιο. Μάιο το κάναμε και ακόμα δεν έχει ανέβει, αν είναι δυνατόν. Και είναι τόσο ωραίο βιντεάκι, γιατί κάναμε 3 καινούργιες συνταγές. Πάρα πολύ ωραίες και βγήκε και πολύ ωραίο το βιντεάκι. Και θέλω να έχω οπωσδήποτε και ένα τέτοιο στο κανάλι μου, οπότε ναι. Μία από τις επόμενες αγορές που είναι και ακριβές θα είναι ένας καλός υπολογιστής, γιατί το πρόβλημά μου αυτό είναι, να ξέρεις. Ότι περνάω από την κάμερά μου στο tablet και από το tablet το πηγαίνω στο κινητό μου και μετά το κάνω edit από εκεί και το ανεβάζω στο YouTube. Θα μου πεις γιατί το περνάω στο κινητό. Γιατί τα tablet μου, ναι μεν είναι τα 11 Pro, δεν έχω πάρει ας πούμε 220 μνήμη, είναι 128 και είναι μπουκωμένα. Έχουν πράγματα μέσα, οπότε πολλές φορές το αρχείο από την κάμερα είναι μεγάλο και δεν μπορείς να κάνεις edit. Δεν χωράει τέλος πάντων, οπότε τα περνάω στο κινητό μου που έχει μεγαλύτερη μνήμη και τα κάνω edit από εδώ και τα ανεβάζω, οπότε ένας υπολογιστής είναι must. Δεν θα πάρω Mac που ήθελα, γιατί υπάρχει περίπτωση να επεκταθούμε και να κάνουμε gaming lives. Ναι, θα με δεις να παίζω, δεν ξέρω, horror games ή να δοκιμάζουμε τέλος πάντων ό,τι καινούριο βγαίνει. Γενικότερα τη ζωή μου θέλω να τη ζω και να δοκιμάζω και να πειραματίζομαι. Θέλω να υπάρχει κάτι καινούριο, να ανυπομονώ, να κάνω κάτι το οποίο δεν έχω ξανακάνει στη ζωή μου. Είμαι τέτοιος άνθρωπος, το έχετε καταλάβει και αν δεν το έχετε καταλάβει, σας το λέω τώρα. Ποιο πήρα? Το νούμερο 5 από Dust & Green. Και τώρα ησυχία μέχρι να κάνουμε την πλαστική στα χείλη μου. Ωραία. Έχω βάλει και το λιποζάν. Γιατί αυτό το διάστημα μου αρέσει να κάνω αυτό το look που θα δεις τώρα. Μ' αρέσει να κρατάω το ροζ των χιλιών και να έχω καφέ περίγραμμα. Το κάνει λίγο να φαίνεται πιο φυσικό. Οριακά νομίζω ότι είναι τα χείλη μου. Τουλάχιστον έτσι πως γράφει στο live. Τώρα εννοείται φαίνεται ότι έχω περίγραμμα, αλλά στο live με χαμηλά φώτα και η τηλεόραση πίσω να παίζει, φαίνεται οριακά ότι είναι τα χείλη μου μόνο. Και με ρωτάνε όλοι τι έχω κάνει. Τίποτα. Τα μαγικά του make-up. Θα σκορίνω λίγο την πάνω πλευρά. Γιατί φεύγεις, μάνα μου, γιατί γυρνάς συνέχεια. Λοιπόν, νομίζω τελείωσα. Αυτά για τα χείλη, δεν θα κάνω κάτι τρελό. Δεν θα βάλω άλλο λιποζάν. Τελείωσα. Έχω επίσης να κάνω και μια βιντεάρα εδώ στο Tico House, δοκιμάζοντας τα προϊόντα Nivea που μου στείλε ένα παιδί που δουλεύει στην Nivea. Ανυπομονώ, γιατί να σου πω κάτι, δεν χρησιμοποιώ προϊόντα γενικότερα πολλά στο πρόσωπό μου, το ξέρεις, αλλά αυτά λίγο με ενθουσίασαν. Είναι και ακυκλοφόρητα, δεν έχουν κυκλοφορήσει ακόμα. Και λέει ότι είναι 4 εβδομάδες θεραπεία, πρωί κρέμα, ένα νωρό και ένα σέρουμ που βάζεις και μετά ανοιχτός, και υποτίθεται σου μειώνει
τις απλές μικρές ρητίδες που αρχίζει να εμφανίζει. Δηλαδή, εγώ όταν κυκλοφορώ μες τη μέρα μου όλη μέρα, παίρνω λίγο μια έκφραση τύπου σκεπτική και αποκτάω μια γραμμή εδώ. Και δείχνει πίσω ότι αυτή τη γραμμή την εξαφανίζει. Για να δούμε. Γιατί εγώ μπότοξ δεν έχω σκοπό να κάνω. Δεν είναι ότι με απασχολεί κιόλας. Αλλά φαντάσου να πάρεις τώρα κρέμες δωρεάν και οι οποίες, τι να σου πω, υπόσχονται κάτι και το κάνουν όντως. Γιατί με χαλάει να το δοκιμάσω και να το κάνω. Δεν θα με χαλούσε. Αυτά από μένα. Αυτό είναι το make-up look. Αυτά είναι τα νυχάκια. Το outfit δεν ξέρω ακόμα τι θα είναι, να σου πω την αλήθεια. Θα το δω μετά. Χάρηκα πάρα πολύ που το ξαναείπαμε. Τεράστιο βίντεο αυτό, μέσα στον ενθουσιασμό, γιατί έτσι είμαι. Κρατήστε αυτό, την ενέργειά μου, τον ενθουσιασμό μου. Δεν θέλω να τα φιλτράρω και να τα κόβω και να τα ράβω και να φαίνεται λες και είναι κάτι τακτοποιημένο. Αυτή είμαι εγώ, έτσι είμαι. Σε αυτή την περίοδο που με βρίσκεις, έτσι αισθάνομαι. Στα είπα λίγο άνω κάτω. Αλλά ναι, ήταν πραγματικά αυτό που χρειαζόμουν αυτή την περίοδο και χαίρομαι που είμαι σε θέση βασικά να το μοιραστώ μαζί σου. Κάντε subscribe αν δεν έχετε κάνει. Στο TikTok μπορείς να με βρεις και να κάνουμε παρέα το βράδυ μαζί γιατί κάνω live. Έχω και τώρα για ASMR το κανάλι για όποιον θέλει και δεν αρέσει η φιλοσοφία του live. Αυτά, έχω και το Instagram sofia.korobenikova, να πας να με κάνεις και εκεί follow, προσπαθούμε να φτιάσουμε 1000. Αυτά από μένα, θα το πούμε στο επόμενο βίντεο, να προσέχεις τον εαυτό σου και εμείς τα λέμε το επόμενο Σάββατο. Φιλάκια πολλά!